Γεια σας αγαπητό μου κοινό, τι κάνετε? Παίζει να ανεβάσω βίντεο την καθαρά Δευτέρα και παρακαλώ κάντε μου ένα like και ένα subscribe. Και σήμερα η κατασκευή μας είναι αυτή εδώ. Είναι ένα στόμα, ουσιαστικά που ανοιγοκλίνει πάνω κάτω. Τώρα θα χρειαστούμε ένα τετράγωνο φύλλο. Πρέπει να το διπλώσουμε έτσι και πρέπει να το διπλώσουμε και έτσι. Για να έχει το χ στο κέντρο. Τώρα φέρνουμε τη μία γωνία μέσα στο κέντρο. Βασικά φέρνουμε όλες τις γωνίες μέσα στο κέντρο. Έτσι. Και τώρα επαναλαμβάνουμε το ίδιο από την πίσω πλευρά όμως. Ορίστε. Και τώρα το φύλλο μας είναι έτσι. Το διπλώνουμε έτσι. Έτσι όπως είναι το κάνουμε και στη μέση. Και από πίσω, αφού τα φύλλα έχουν τσαλακωθεί, ανοίγουμε. Και ειδού αυτό το στόμα. Επαναλαμβάνω, μπορεί να ανεβάσω βίντεο την καθαρά Δευτέρα. Ως τότε, γεια σας!